μετά από μακρά σκέψη, βρίσκομαι σήμερα στη δυσάρεστη θέση να υποβάλω την παραιτησή μου από τη θέση του Αντιδημάρχου. Κύριε Δήμαρχε, όταν προτείνατε να συμμετέχω στον αγώνα για την καλύτερη Τρίπολη, όπως λέγατε, κάτω από τη σημαία του συνδυασμού σας, παραμέρισα τις όποιες πολιτικές διαφορές μας χώριζαν, βάζοντας μπροστά το καλό της πόλης μας και μόνο. Και χωρίς κανένα ιδιωτελή σκοπό, εντάχθηκα στο ψηφοδελτιό σας. Γνωρίζετε βέβαια καλά, τόσο εσείς όσο και οι συμπολίτες μας, ότι το γραφείο μου ήταν πάντα ανοιχτό για τους δημότες ανεξαρτήτου της πολιτικής τοποθέτησης. Έκανα τα πάντα για τη σωστή λειτουργία στον τομέα που μου είχε ανατεθεί, πιστεύοντας ότι συνέβαλα όσο μπορούσα την οργάνωση και λειτουργία των υπηρεσιών του Δήμου που είχε σαν αποτέλεσμα την άμεση και καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών. Παρότι υπήρξα άμυστος αντιδήμαρχος, ήμουν καθημερινά και ανελιπώς στο γραφείο μου, προσπαθώντας να κάνω το καλύτερο για την πόλη και τους συμπολίτες μου. Αυτό που διεπίστωσα όλο αυτό το διάστημα και με ενοχλούσε ήταν ότι το Δήμο το διοικούσαν και απεβάζαν σαν ανθρώποι του στενού περιβάλλοντός σας, οι οποίοι δεν είχαν εκλεγεί με το ψηφοδέλτιο των Δημοτών. Τόσο υποσχέθηκα προεκλογικά δεν υλοποιήσατε για την πόλη μας και το λαό της. Περιμένουν τελικά, παραμένουν μόνο λόγια και υποσχέσεις. Είχατε πει ακόμα μεταξύ άλλων πως θα ορίζατε ορκωτούς λογιστές για να ελέγξουν τα οικονομικά του Δήμου. Ποτέ δεν πράξατε με διάφορα προσχήματα. Ο λαός που μας τίμησε με τον ψήφο του είναι απέναντί μας, διεψεύτηκαν οι προσδοκίες τους. Κύριε Δήμαρχε, στα 70 χρόνια της ζωής μου έμαθα να περπατάω με ψηλά το κεφάλι κοιτώντας τους συμπολίτες μου στα μάτια. Γι' αυτό το λόγο και διατηρώ την προσωπική μου αξιοπρέπεια, απεφάσισα να παραιτηθώ από τη θέση του Αντιδημάρχου οριστικά και αμετάκλητα. Θα συνεχίσω βέβαια να αγωνίζομαι για το κοινό της πόλης με ειλικρίνεια, τιμιότητα και υπευθυνότητα στη θέση του απλού δημοτικού συμβόλου με την παράταξη που εκλέχθηκα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Τυροβολά, όσον αφορά για αυτά τα οποία ακούγονται στον κουνιακτό της αρχαδικής πρωτεύουσας για λόγους οικονομικούς, τι θα πατάτε για αυτό? Αυτό είναι προσωπικό το θέμα και δεν θα σας το πω. Κύριε Τυροβολά, θα παραμείνετε στην παράταξη? Παραμένω στην παράταξη, το είπα, και θα παραμείνω σαν απλός δημοτικός σύμβουλος. Δεν θα ανεξαρτητοποιηθείτε? Όχι. Τι ήταν αυτό, πέρα από αυτό που μας είπατε, υπάρχουν και άλλοι βαθύτεροι λόγοι που, γιατί είπατε ότι το γύρο περιβάλλον του Δημάρχου διοικούσε, δεν είχατε λόγο εσείς σε ορισμένα σημαντικά πράγματα τα οποία έπρεπε να γίνουν και είχατε φορές? Νομίζω ότι η παραιτησή μου σας καλύπτει και είχα λόγο, είχα άποψη, αλλά δεν είχα ολοκληρωμένο. Είχατε βάλει κάποιο σχέδιο όσον αφορά να γίνει κάτι πιο καλό στις αρμοδιότητες που σας είχε δώσει ο Δήμος και είχατε πάντα κάποια αγκάθια που μπαίνανε μέσα? Τα αγκάθια σας δήλωσα, όπως σας δήλωσα, ήταν το στενό περιβάλλον. Αυτό που σας είπα, τίποτα παρά. Αυτό που λέγατε ότι στην προειδοποίηση της παρέτησης, θα λέγαμε την περασμένη εβδομάδα αρχές, ότι που γνώριζε καλά ο Δήμαρχος και δεν γνωρίζουμε οι υπόλοιποι. Τι είναι? Αυτό το γνωρίζει αυτός και εγώ. Είναι προσωπικό το θέμα. Για το προσωπικό θέμα λοιπόν παραιτηθήκατε? Όχι. Για όλα αυτά που σας αναφέρω. Κύριε Τυροβολά, όμως, είστε, αν δεν κάνω λάθος, 2 χρόνια και κάτι αντιδήμαρχος. Τι ήταν αυτό που σας έκανε τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή να προβείτε στην παραίτηση? Γιατί θεωρώ το περιβάλλον για το οποίο λέτε ότι παραιτηθήκατε προϋπήρχε και είναι ίδιο από την πρώτη μέρα που ο κύριος Παυλής και η παράταξή του, στην οποία είστε, ανέλαβε την διαχείριση των δημοτικών πραγμάτων της Τρίπολης. Είναι κάτι που ξεχύλισε το ποτήρι, αν μπορώ να πω, το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα? Όχι. Είχα αναμονή 2 χρόνια, περίμενα με αναμονή 2 χρόνια για να υλοποιηθούν αυτά τα οποία είχα μετάξει στον προεκλογικό μας λόγο. Δεν υλοποιήθηκαν και γι' αυτό δεν μπορούσα να αντέξω άλλο. Στην προσωπική σας διαφορά που λέτε με τον Δήμαρχο, είναι οικονομικής φύσεως ή όχι? Σας είπα ότι είναι προσωπικό το θέμα. Έχει εμπλακεί η δικαιοσύνη σε αυτή την ιστορία? Σας είπα ότι είναι προσωπικό το θέμα. Άλλο σας ρωτάμε, αν έχει εμπλακεί η δικαιοσύνη. Αυτό δεν το ξέρω. Θα το ξέρετε εσείς? Εσείς έχετε, όχι, αν έχετε προσφύγει ρωτάμε. Όχι, εγώ όχι.
Κύριε Τροκολά, είναι κάποιο έργο που πρέπει άμεσα να γίνει και βλέπετε τώρα με την παραιτησία σας να βγαίνει σε συρτάρι ή θα το συνεχίσει κάποιος επόμενος? Αυτό θα το αναλάβει ο Δήμαρχος, ο οποίος έχει ενημερωθεί πλήρως από μένα για τα έργα τα οποία θα γίνουν συνέχεια. Αν αλλάξουν κάποια από τα πράγματα που είπατε ότι σας ενοχλούσαν και ότι δημιούργησαν αυτά τα προβλήματα που δημιούργησαν, μπορεί να αλλάξετε άποψη μελλοντικά και να επιστρέψετε? Όχι, προς το παρόν δεν αλλάζω άποψη, μένω στη θέση μου. Συζητήσατε με τον Δήμαρχο την παραίτησή σας, την έκανε δεκτή, ποια είναι η γνώμη του? Αυτό δεν το γνωρίζω, εγώ την έκανα σήμερα την παραίτησή μου, από εκεί μετά αν την κάνει δεκτή ή όχι, τον αφορά αυτόν. Εγώ είμαι εκτός αντιδήμαρχος, εκτός λειτουργίας και αυτό θα το αποφασίσω. Στην προειδοποίηση παραιτήσεως, ο Δήμαρχος σας απάντησε, συναντηθήκατε, κουβεντιάσατε καθόλου? Και συναντηθήκαμε και μου απάντησε ότι ήταν αρνητική. Δεν την κάνει αποδεκτή. Δεν την κάνει αποδεκτή. Σας το είπε και εγγράφος αυτό ή όχι μόνο? Και εγγράφος. Με τους συναδέλφους σας δημοτικούς συμβούλους, τι σας μετέφεραν, ποιο είναι το κλίμα μετά την απόφαση σας αυτή? Δεν έχω ιδιαίτερη σχέση, δεδομένου είναι οι σχέσεις μας καλές, φιλικές, συναδελφικές, αλλά από εκεί και μετά δεν έχω έτσι, ιδιαίτερα συζητήσει για αυτά τα θέματα. Αυτά είναι προσωπικά θέματα του καθενός. Πιστεύετε κατά τη διάρκεια της θητείας σας προσφέρατε κάποιο έργο στην πόλη? Εγώ προσέφερα πάρα πολλά, δεδομένου ότι τα βλέπω ο κόσμος και στο πράσινο και στην πολιτική προστασία και γενικότερα στα καθήκοντα τα οποία είχα, προσέφερα πάρα πολλά. Ένα πάρκο το οποίο δεν είχε καθαριστεί ποτέ στην πλατεία Άρος, το οποίο το βλέπετε όλοι σας. Και γενικότερα στο πράσινο το οποίο είχα αρμοδιότητες πήγα πάρα πολύ καλά. Με δεντροφύτευση, με πάρα πολλά πράγματα. Επιπλέον δεν να μην αναλύσω όλα αυτά. Είχα δώσει και παλιότερα μια συνέντευξη, τα οποία αναφέρω στην παλιότερη συνεργατική συνέντευξη. Είχα αναφέρει τα έργα τα οποία είχα κάνει στον χρόνο απάνω. Στον χρόνο έδωσα πάλι συνέντευξη, στον δεύτερο χρόνο έδωσα συνέντευξη, από εκεί μετά. Μας κάνει ιδιαίτερη εντύπωση επειδή ήσασταν άμυστος αντιδήμαρχος και το κάνατε για το καλό και της πόλης ό,τι κάνατε. Τις βαθύτερες προεκτάσεις θέλω. Ναι, ήμουν άμυστος αντιδήμαρχος και δεν δεχόμουν και εγώ, όπως ξέρετε, πήγαινα ανελιπώς και στο γραφείο μου από το πρωί για το καλό των πολιτών και μόνο, και δεν είχε ποτέ η πόρτα μου κλείσει και εξυπηρετούσα τους πάντες. Από εκεί λοιπά, για το θέμα το οικονομικό ήταν επιλογή μου. Έχετε να κάνετε κάποια σύσταση ίσως στο Δήμαρχο, φεύγοντας αυτή τη στιγμή από τη θέση του Αντιδημάρχου, αποστασιοποιημένος λιγάκι, να του δώσετε, επειδή είπατε για τον περίγυρό του, ίσως κάτι να κάνει στον περίγυρό του ή να αλλάξει ίσως τακτική, θέλετε κάτι τέτοιο? Έχει αρνεί ο Δήμαρχος, έχει αρνεί. Αυτό δεν το γνωρίζω, το γνωρίζω ο ίδιος. Μιλήσατε όμως για περίγυρο του Δημάρχου. Ο περίγυρος σημαίνει αυλή, είναι πρόσωπα. Είναι πρόσωπα, τα οποία τα γνωρίζω ο ίδιος. Το γραφείο του Δημάρχου. Το γραφείο του Δημάρχου είναι αυτό που σας ενοχλεί, δηλαδή αυτούς τους οποίους έχει ο Δήμαρχος στο περίγυρο του. Αυτό είναι γνωστό, το γνωρίζετε. Θέλετε να αν τους απομακρύνει θα επιστρέψετε? Όχι. Σε περίπτωση που ο Δήμαρχος δεν κάνει αποδεκτή και την οριστική σας παραίτηση, τι με γενέστε? Εμένα είναι αμετάκλητη η παραίτησή μου και δεν επιστρέφω σαν αντίδημαρχος. Γνωρίζετε τα όσα κυκλοφορούν, σας έκαναν και οι συνάδελφοι ερωτήσεις, ότι κυκλοφορούν φήμες ότι υπάρχει και μία οικονομική διαφορά και ότι έχει εμπλακεί ίσως και δικαιοσύνη, αν όχι με εσάς προσωπικά, με συγγενικά σας άτομα. Σε αυτό εσείς θέλετε να σχολιάσετε κάτι, γιατί στα καφενεία στην πόλη κυκλοφορούν όλα αυτά και επειδή είμαστε μικρή πόλη, γνωριζόμαστε λίγο πολύ όλοι. Έχετε να σχολιάσετε κάτι για όλα αυτά? Κανένα σχόλιο γι' αυτό, κανένα σχόλιο. Θεωρείτε ότι ήσασταν εντός εισαγωγικών καθαρός σε όλη τη διάρκεια της θητείας σας? Έτσι θεωρώ και έτσι πιστεύω. Το γνωρίζουν και οι συμπολίτες μας αυτό. Και θα ήθελα μια παράκληση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα site τα οποία γράφετε, να εξακριβώνετε πρώτα στοιχεία και μετά να γράφετε. Είναι άσχημο πράγμα να μην εξακριβώνετε και διασταυρώνετε κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν το φως της αλήθειας. Και να κάνω εγώ κι άλλη μια ερώτηση. Η παραίτηση επίσημη είναι αυτό το κείμενο που μας αναγνώσατε τώρα, που μας διαβάσατε, Ακριβώς. ή υπάρχει κάποιο άλλο κείμενο? Κανένα άλλο. Αυτό έχει ενημερωθεί ο κ. Δήμαρχος, αυτό έχω κάνει και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και αυτό κυκλοφορεί παντού. Δεν υπάρχει άλλο.